Δεν θα σχολιάσω την αναλυτική παρουσίαση του Αντιδημάρχου Οικονομικών, η οποία κράτησε γύρω στα 45 με 50 λεπτά, και αυτό οφείλεται κυρίως σε αυτά τις 40, 45, 46 αλλαγές του προϋπολογισμού της εισήγησης. Θα ήθελα πάντως να υπενθυμίσω ότι είναι η δεύτερη φορά που έρχεται μια εισήγηση σε ένα τόσο σοβαρό θέμα. Έχει ψηφιστεί η εισήγηση αυτή από την Οικονομική Επιτροπή και έρχεται και διαφοροποιείται μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Αναφέρομαι στα τέλη τραπεζοκαθισμάτων, που ο κύριος Πρελορέτζος μας παρουσίασε 2 τροποποιήσεις στην εισήγηση που είχε έρθει, είχε ψηφιστεί στην Οικονομική Επιτροπή και μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο άλλαξε. Το ίδιο γίνεται και σήμερα με τον προϋπολογισμό. Αλλάζουν 45-46 κωδικοί στην εισήγηση που έχει ψηφίσει η Οικονομική Επιτροπή και που έχει έρθει σαν εισήγηση σε εμάς. Απλώς θέλω να πω ότι αυτό κάτι δείχνει. Δείχνει έλλειψη σεβασμού απέναντι σε εμάς που ζητάτε να προετοιμαστούμε, να μελετήσουμε και να τοποθετηθούμε. Δείχνει προχειρότητα. Κάτι δείχνει πάντως. Δεν είναι κάτι φυσιολογικό και φαντάζομαι κάτι που έχετε σκοπό να το διατηρήσετε. Τώρα, επί της ουσίας, να πω ότι ο προϋπολογισμός αυτός που φαίνεται είναι ένας προϋπολογισμός με τον οποίο δεν συμφωνούμε. Δεν ανταποκρίνεται στις δικές μας επισημίες, στο δικό μας πρόγραμμα. Δεν θα είχαμε ένα τέτοιο προϋπολογισμό να φέρουμε αν ήμασταν εμείς διοίκηση. Για να το τεκμηριώσω αυτό, θα πω 2-3 παραδείγματα. Δεν έχω σκοπό να καθίσω, γι' αυτό και δεν έκανα και αναλυτικές ερωτήσεις επί κωδικών. Θα αναφέρω όμως 2-3 ερωτήματα για να μην ερωτηθούμε γιατί το λέμε αυτό. Ας ξεκινήσω λοιπόν από κάτι που λέγατε εσείς, γιατί νομίζω ότι κανονικά θα συμφωνούσατε κι εσείς μαζί μας σε αυτό. Αναφέρομαι σε μια ανακοίνωση στην δικιά σας ιστοσελίδα που μιλάτε για συμμετοχικό προϋπολογισμό, μια διαδικασία συμμετοχής των πολιτών στη λήψη αποφάσεων για τον προϋπολογισμό. Αναφέρομαι σε... Να το πείτε όλο. Βεβαίως, βεβαίως. Όλο να το πείτε. Ναι, αλλά ο κύριος Πρόεδρος θα μου λέει ξεπέρασα τα 10 λεπτά πάλι. Οπότε αφήστε να λέω και προσθέστε εσείς στη δικιά σας τοποθέτηση ό,τι θέλετε. Λοιπόν, είμαι συνοπτικός, λέω αυτό που κρίνω ότι πρέπει να σχολιάσω. Επίσης, έλεγε ο κύριος Μάλιος το 2013, η παράταξή μας πιστεύει ότι μια δημοτική αρχή οφείλει να έχει συγκεκριμένες και καθαρές θέσεις και με στήριγμα τη λαϊκή συμμετοχή. Και τέλος, στο πρόγραμμά σας διαβάζω αναβάθμιση της λειτουργίας της Επιτροπής Διαβούλευσης και ενίσχυση της αντιπροσωπευτικής σύνθεσής της. Υπενθυμίζω λοιπόν ότι ακόμα δεν έχει έρθει ο ορισμός, η εκλογή της Επιτροπής Διαβούλευσης και μας φέρνετε τον πρώτο προϋπολογισμό σας εγκεκριμένο από μια Επιτροπή Διαβούλευσης που έχει 4 παρόντα μέλη, από τα οποία το ένα ο κύριος Γκάτσης το έχει διαψεύσει σωστά ότι ήταν μέλος, 3 μέλη, από τα οποία το ένα ο κύριος Μπόβος ήταν ερετός, δηλαδή από μια Επιτροπή Διαβούλευσης με 2 δημότες μόνο. Εντάξει κύριε Μπόβο, αλλά ήσασταν και Δημοτικός Σύμβουλος, οι απόψεις σας μπορούσαν να ακουστούν και μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο. Δεν σας κατηγορώ. Λέω ότι ενός ερετού οι απόψεις ακούγονται και στο Δημοτικό Συμβούλιο. Η Επιτροπή Διαβούλευσης έχει σκοπό να ακουστούν οι απόψεις και κάποιων δημοτών μας που δεν συμμετέχουν στο Δημοτικό Συμβούλιο. Εσείς λοιπόν είχατε τη τύχη συμπτωματικά να είστε και ερετός. Μπορούσε να ακουστεί η άποψή σας στο Δημοτικό Συμβούλιο. Άρα είναι ένας προϋπολογισμός, ο πρώτος προϋπολογισμός της Δύναμης Πολιτών που έχει περάσει από μια διαβούλευση 2 δημοτών μόλις. Να αναφέρω ένα άλλο παράδειγμα. Την αύξηση των αμοιβών των ειδικών συνεργατών. Όχι, δεν βρήκα κάτι που να λέτε θα μειώσουμε τις αυξήσεις, τις αμοιβές των ειδικών συνεργατών. Βρήκα όμως κάτι σε εκλογική διακήρυξη του 2014 με τη φωτογραφία του κ. Βασιλόπουλου πάνω που λέει με περιορισμό των αμοιβών όλων των ερετών. Δεν είναι αιρετοί βέβαια οι ειδικοί συνεργάτες, αλλά όταν στη διακήρυξή του κάποιος λέει με περιορισμό των αμοιβών θεσπίζουμε κανόνες δεοντολογίας και κοινωνικής λογοδοσίας για όσους αναλαμβάνουν θέσεις ευθύνης με περιορισμό των αμοιβών όλων των ερετών. Όταν λοιπόν στην εκλογική σας διακήρυξη μιλάτε για περιορισμό των αμοιβών όλων των ερετών, φαντάζει λίγο περίεργο να αυξάνετε τις αμοιβές των ειδικών συνεργατών. Άλλα 2 παραδείγματα για να μην μακρηγορώ. Είμαι μόλις στα 2 λεπτά ακόμα. Ο κύριος Μάλιος πάλι το 2012, διαβάζω εδώ πέρα σε ανακοίνωσή σας, αποχώρησε από τη συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου αρνούμενος να συμμετάσχει στη συζήτηση ενός προϋπολογισμού παροδία, ενός προϋπολογισμού που προετοιμάζει την ολοκληρωτική κατάρρευση των κοινωνικών υπηρεσιών. Και το έλεγε αυτό ο κύριος Μάλιος το 2012, που αν ανατρέξετε στο αντίστοιχο σχέδιο προϋπολογισμού, θα δείτε ότι στο σύνολο υπηρεσίες πολιτισμού, αθλητισμού και κοινωνικής πολιτικής, κωδικός 15, ο προϋπολογισμός εκείνης της διοίκησης είχε το άθροισμα 3.700.000.
Όταν ο δικός σας προϋπολογισμός σήμερα, στον ίδιο κωδικό Υπηρεσίες Πολιτισμού, Αθλητισμού και Κοινωνικής Πολιτικής, κωδική 15, έχει μόλις 2.676. Είναι λάθος συλλογισμός, κύριε. Συλλογισμός. Σας παρακαλώ, κύριε Λάλο, σας παρακαλώ, μην τον διακόπτετε. Καμία διακοπή. Διορθώστε με στο τέλος. Σας αναφέρω στοιχεία που αναγράφονται στον προϋπολογισμό των δικών σας και στον προϋπολογισμό του 2012 ως σύνολο εξόδων κατά υπηρεσία και είδους δαπάνης. Έτσι το ονομάζετε και εσείς και ο προϋπολογισμός 12. Άσο, αφού προβοκάρεις, είναι βάσο. Να το διορθώσετε, κύριε Λάλο. Αν δεν είναι έτσι, θα το διορθώσετε. Εμείς όταν διαβάζουμε δηλαδή γενικό σύνολο εξόδων κατά υπηρεσία και είδους δαπάνης και βλέπουμε στον προϋπολογισμό του 12 υπηρεσίες πολιτισμού, αθλητισμού, κοινωνικής πολιτικής 3.700 και στο δικό σας προϋπολογισμό λέτε υπηρεσίες πολιτισμού πάλι στο γενικό σύνολο εξόδων 2.700. Σας παρακαλώ. Σας παρακαλώ. Κύριε Μανολεδάκη, ηρεμήστε. Μάθετε να ακούτε τον άλλον και να αξιολογείτε στο τέλος τα λεγόμενά του. Με το να φωνάζετε και να λεγότε δεν αλλάζετε την ουσία των θεμάτων. Μην ανησυχείτε. Λοιπόν, άλλο ένα παράδειγμα όπως υποσχέθηκα, τις αυξήσεις των εσόδων λόγω εξωφρενικών αυξήσεων δημοτικών τελών. Αναφέρομαι στο κατά 250% αύξηση των τραπεζοκαθισμάτων ορισμένων επιχειρήσεων και επαγγελματιών της πόλης μας. Υπενθυμίζω εδώ στον κύριο Δήμαρχο ή στον κύριο Αντιδήμαρχο, δεν θυμάμαι ποιος από τους δύο είχε κάνει μια έτσι υποτιμητική αναφορά και σε κάποιους επαγγελματίες της πόλης μας. Ήθελα να ρωτήσω αν επιμένετε σε αυτές τις αναφορές που είχατε κάνει στην προηγούμενη συνεδρίαση. Το κόστος ενταφιασμού αναφέρθηκε και κλείνω αναφέροντας μία αύξηση την οποία δεν μπορούμε να την υπολογίσουμε, γιατί ξέρετε δεν γίνεται διαίρεση με 0, για το κονδύλι του γραφείου τύπου, που από 0 πάει στις 10.000 ευρώ. Λοιπόν, αυτά είναι μερικά παραδείγματα μόνο για να τεκμηριώσω αυτό που είπα στην αρχή, ότι αυτός είναι ένας προϋπολογισμός με τον οποίο δεν συμφωνούμε, δεν ανταποκρίνεται στα δικά μας πιστεύω και δεν θα το φέρναμε εμείς ποτέ αν ήμασταν διοίκηση. Όμως, ως επίλογο, θα πω το εξής. Να αναφέρω ότι η αρμόδια ομάδα εργασίας παράταξής μας έχει σημειώσει εδώ στον προϋπολογισμό δεκάδες ακόμα παραδείγματα που θα μπορούσα να αναφέρω γιατί διαφωνούμε. Δεν θα το κάνω για να μην χάσουμε χρόνο. Νομίζω ότι μια γεύση πήρατε όλοι. Θα πω λοιπόν ότι ως επίλογο ότι εμείς εδώ δεν είμαστε ούτε ως λογιστές, εγώ έτσι αντιλαμβάνομαι το ρόλο μου, ούτε ως λογιστές, ούτε ως ορκωτοί ελεκτές. Με κάθε σεβασμό και στους λογιστές και στους ορκωτούς ελεκτές, νομίζω ότι ο ρόλος των Δημοτικών Συμβούλων και τουλάχιστον ο δικός μου έτσι τον αντιλαμβάνομαι δεν είναι αυτός. Ο προϋπολογισμός είναι ένα εργαλείο της διοίκησης. Έχετε το δικαίωμα να επιλέξετε εσείς πώς θα το διαμορφώσετε. Μπορείτε εσείς να επιλέξετε τι δαπάνες θα βάλετε, σε τι ύψος, τι έσοδα και τι έξοδα. Δεν πάβει, επαναλαμβάνω, ο προϋπολογισμός να είναι εργαλείο. Δεν θα καθίσουμε εμείς να σας υποδείξουμε, αλλάξτε αυτό ή διορθώστε εκείνο. Φυσικά κάποια λάθη που ανέφεραν οι συνάδελφοι προηγουμένως, καλώς κάνουν και τα επισημάνουν. Ή σοβαρές παρατυπίες ή διαφωνίες, εννοείται. Αλλά θέλω να πω ότι ο προϋπολογισμός δεν είναι κάτι που διαμορφώνεται από την αντιπολίτευση. Διαμορφώνεται από τη διοίκηση. Είναι εργαλείο της και έχει κάθε δικαίωμα να το διαμορφώσει όπως θέλει. Αν λοιπόν αυτόν τον πρώτο προϋπολογισμό τον δικό σας, της διοίκησης, της Δύναμης Πολιτών και του κ. Βασιλόπουλου, μπορέσετε και το τηρήσετε και το υλοποιήσετε, χωρίς να φέρνετε κάθε λίγο και λιγάκι αναμορφώσεις, χωρίς να έχετε στο τέλος σημαντικές αποκλίσεις, και εφόσον η εικόνα και η κατάσταση του Δήμου μας και της πόλης μας είναι ικανοποιητική, στο τέλος του χρόνου και εσείς και ο προϋπολογισμός μας θα κριθείτε ως επιτυχημένοι. Αν αντίθετα αρχίσετε να μας φέρνετε κάθε λίγο και λιγάκι αναμορφώσεις και διαφοροποιήσεις, αν στο τέλος του χρόνου έχουμε σημαντικές αποκλίσεις και αν η εικόνα του Δήμου μας είναι κάθε άλλο παρά ικανοποιητική, τότε ο προϋπολογισμός σας και η διοίκησή σας θα είναι αποτυχημένη. Νομίζω ότι έτσι πρέπει να το κρίνουμε εκ του αποτελέσματος. Γι' αυτό τον λόγο δεν μπορούμε να υπερψηφίσουμε ένα τέτοιο προϋπολογισμό με τον οποίο διαφωνούμε και δεν συμφωνούμε, αλλά για συμβολικούς λόγους, και λέω συμβολικούς γιατί όπως ξέρετε ο προϋπολογισμός ψηφίζεται από την πλειοψηφία, την έχετε ό,τι θέλετε κάνετε, γι' αυτό λέω για συμβολικούς λόγους. Δεν θα τον υπερψηφίσουμε, αλλά δεν θα τον καταψηφίσουμε κιόλας. Θα απέχουμε και θα σας αφήσουμε να κριθείτε εκ του αποτελέσματος από τον προϋπολογισμό σας, έτσι ακριβώς όπως επιλέξατε να το διαμορφώσετε.